Η παρουσίασή μου σήμερα θα είναι λίγο διαφορετική. Και θα είναι λίγο διαφορετική γιατί καταρχάς δεν το συνηθίζω, αλλά σήμερα θα ήθελα πάρα πολύ να χρησιμοποιήσω για ένα πολύ μεγάλο μέρος της παρουσίασής μου τα λόγια του ενός marketer, ο οποίος έχει ένα site το οποίο λέγεται Monday Morning Show και λέγεται Roy Williams. Το δεύτερο είναι γιατί, όπως και ο Έρικ, έτσι και εγώ και ίσως λίγο περισσότερο, θα πάω ακραία εναντίον του δικού μου business. Το δικό μου business είναι ουσιαστικά η επικοινωνία σε όλα τα κομμάτια της μέσα από το διαδίκτυο, άρα και ένα πολύ μεγάλο μέρος, ιδιαίτερα τον τελευταίο καιρό, είναι τα social networks. Και το τρίτο είναι ότι δεν θα δώσω απαντήσεις, μόνο θα προσπαθήσω να βάλω κάποιους προβληματισμούς στην κουβέντα, που νομίζω ότι μετά θα έχουμε την ευκαιρία να το συζητήσουμε. Θέλω να ξεκινήσω με μια ιστορία. Ξέρει κανείς ποιο παραμύθι είναι αυτό? Μπορείτε να δείτε κάποιες. Είναι τα ρούχα του βασιλιά. Για όσους δεν ξέρουν την ιστορία, δύο ράφτες πήγαν και στον κράτορα και του είπαν ότι θα σου φτιάξουμε τα όρατα ρούχα, του τα φτιάξανε και όταν τέλος πάντων του make the long story short περπάτησε τέλος πάντων δημοσίως, όλος ο κόσμος γελούσε μαζί του και ένα παιδάκι φώναζε και έκλαιγε ότι αυτά είναι τα δεν φοράει ρούχα. Στη συγκεκριμένη ιστορία, και γι' αυτό δίνω το παράδειγμα, ο κόσμος έξω είναι το διαδίκτυο, ο αυτοκράτορας, κατά τη γνώμη μου, είναι το Facebook και μαντέψτε ποιος είναι ο ράφτης, μάλλον θα πρέπει να κοιτάξω τον εαυτό μου, τον καθρέφτη και δίπλα τον Έλλη. Το Facebook, για να μην παρεξηγηθώ, ως προς την υπόστασή του σαν εργαλείο marketing, μπορεί να αφορίζουμε τα πάντα. Ξεκινάω κάπως ακραία για την παρουσίασή μου, γιατί τέτοια hypes είχαμε και στο παρελθόν. Ξεκινήσαμε από άλλα hypers που μπορούμε να δούμε κανένα δύο αναδρομικά. Το πρώτο είναι τα idols. Κάποτε λέγαμε ότι αν μπορέσεις να φέρεις ένα site δύο ζευγάρια μάτια και να φέρεις έναν unique visitor στο site, τότε αυτό είναι this is what matters και αυτό σημαίνει και πωλήσεις. Λίγα χρόνια μετά και μετά τον dot-com boom και αφού άρχισε να συνέρχεται το ίντερνετ, ασχοληθήκαμε με το viral. Δεν ξέρω πόσοι από εσάς έχετε ακούσει τον όρο. Πάντως πριν από 3-4 χρόνια ήταν πάρα πολύ δημοφιλής. Εμείς που είχαμε αυτή τη δουλειά ήταν το ζητούμενο «Γεια σας, θέλουμε να κάνουμε ένα viral». Κάποιος έλεγε βέβαια «It's not viral unless it is». Το οποίο σημαίνει ότι viral είναι οτιδήποτε είναι αρκετά δημιουργικό ώστε να κινητοποιήσει εσένα, να το πει στο διπλανό σου. Δεν είναι μέρος κάποιας στρατηγικής. Και σήμερα έχουμε το Facebook, για το οποίο συζητάμε. Και συγκεκριμένα εστιάζω λιγάκι στο live, το οποίο ξεκίνησε να είναι η μέκα του, τουλάχιστον για το 2011 και περιγράφοντας λιγάκι το shift που έγινε στην ελληνική αγορά κατά αυτή τη χρονιά, νομίζω ότι το βραβείο πηγαίνει στο live. Αυτό όμως που νομίζω και αυτός που είναι κίνδυνος και που νομίζω ότι το πετύχαμε τον τελευταίο χρόνο κυρίως, είναι αυτό. Το ότι βάλαμε τα brands να ζητιανέψουν likes. Και βάλαμε και προφανώς και ένα πολύ ωραίο hype όρο γι' αυτό, το οποίο λέγεται Top of Mind Awareness. Το οποίο ουσιαστικά είναι το να πάρεις το like ενός χρηστή για να έχεις το Top of Mind Awareness, δηλαδή να μπορείς να του γεμίσεις το newsfeed με προσφορές, μηνύματα, αγοράστε, προηγούμενο και πριν. Και μετά βρήκαμε και κάποιους αριθμούς που ανέφερε και ο Έρικ, όπως αυτό, ότι το 51% των χρηστών είναι πιο πιθανό να αγοράσουν ένα προϊόν στο οποίο τη σελίδα είναι fans. Και λες, προφανώς θέλω να δώσω όλα τα λεφτά εκεί για να αυξήσω κατά ένα πολύ μεγάλο ποσοστό της πωλήσης μου. Αλλά αυτό που ανέφερε και πριν το Έρικ είναι στο ότι για κάτσε, καθένας, όποιος και αν έχει ένα αγαπημένο προϊόν, δεν υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα να το αγοράσει ούτως ή άλλως. Οπότε βάζω
ερώτημα το αν υπάρχει κάποια αξία το να είναι κάποιο στο Facebook. Ναι, προφανώς, το πήγα για και προφανώς. Το θέμα είναι ότι σε τι βαθμό θα έπρεπε κάποιος να ανακαταμείνει τα budgets του και πόσο effort θα έπρεπε να δώσει εκεί. Δεν έχω απάντηση. Τουλάχιστον αναφορικά με τις πωλήσεις, ο Λίριακο έλεγε «Show me where it's working». Οπότε, νομίζω ότι δεν είμαστε, εγώ τουλάχιστον δεν είμαι ακόμα έτοιμος να δώσω απαντήσεις για το αν μπορεί το Facebook σαν ROI να επιστρέψει πραγματικά πίσω λεφτά σε μια επιχείρηση σε όλες τις πωλήσεις του τζίρου. Το έχω δει κάποιες φορές να γίνεται, κάποιες άλλες όχι, αλλά νομίζω ότι θα χρειαστούμε λίγο χρόνο. Συνεχίζω μια άλλη ιστορία, που αυτή τελείσσεται και είναι στο κέντρο της ένα γήπεδο γκολφ. Λέει λοιπόν αυτός ο Roy Williams ότι είχε ένα πελάτη με τον οποίο δουλεύαμε πάρα πολλά χρόνια. Αυτός ο πελάτης μέσα σε όλα αυτά τα χρόνια του είχε δεκαπλασιάσει την επιχείρηση και κάποια στιγμή, όταν πηγαίνει προς το τέλος του χρόνου να φτιάξει τα πλάνα για την επόμενη χρονιά, του λέει φέτος θέλω να χαλάσω 20.000 ευρώ, δολάρια, για να πάρω μια συμμετοχή σε ένα golf club, γιατί πιστεύω ότι εκεί πέρα θα πουλήσω μερικά πάρα πολύ καλά προϊόντα. Του λέει, πολύ, πολύ ωραία ιδέα, πόσο συχνά παίζεις golf ούτως ή άλλως. Κάθε τρίτη. Πάρα πολύ ωραία, είμαι ok με το πλάνο, το βάλουμε. Απλώς να συμφωνήσουμε στο ότι εγώ δεν είμαι υπεύθυνος για το αν θα πουλήσεις τελικά εκεί. Αν μπορέσει να το κάνει, θα δουλέψει. Και όντως, άρχισε να παίζει γκολφ κάθε Τρίτη, έχοντας και αυτή την συμμετοχή στο κλαμπ και όντως κατάφερε να πουλήσει ένα πολύ μεγάλο, ένα σοβαρό μέρος των προϊόντων του. Σήμερα, που διηγούταν την ιστορία ο τύπος, έλεγε ότι η επιχείρηση είναι 50 φορές μεγαλύτερη. Το σημαντικό ήταν ότι δεν προσκυνόταν ότι αυτή η αύξηση στις πωλήσεις και στο μέγεθος του προήλθε από τη συμμετοχή του σε αυτό το golf club. Οπότε, εδώ πέρα, το συγκεκριμένο παράδειγμα, προφανώς το golf course είναι το Facebook. Και η επένδυση σε αυτό μπορεί να φέρει κάποια πράγματα, όπως είπαμε πριν, αλλά δεν νομίζω ότι μπορεί να δώσει, μπορεί να είναι το κέντρο μιας στρατηγικής. Και αντιπαρέρχομαι στο ότι έχει γίνει το κέντρο λιγάκι, τουλάχιστον για το 2011, στο κέντρο της προσοχής και στο κέντρο του reallocation των budgets online. Θα σας δώσω επίσης ένα άλλο παράδειγμα. Για παράδειγμα, στην εταιρεία μου κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Ένα από αυτά είναι και το Facebook. Ξεκινήσαμε, όπως είπε και ο κ. Σόγκας στην αρχή, να κάνουμε marketing στις μηχανές αναζήτησης. Κάτι το οποίο πολύ μετρήσιμα μπορεί να αυξήσει 10 φορές τις πωλήσεις μιας μήνας. Αυτό είναι τώρα πια δεν είναι hype, κάποτε ήταν, όλοι το κάνουν. Θα σας πω το εξής, ότι φέτος περίπου το 60% του τζίρου μας δεν έγινε για αυτό, έγινε για το Facebook, αλλά συνέχισε το 40%, το υπόλοιπο 40% που ήταν το marketing μέσα από τις μηχανές αναζήτησης, να δίνει το 80% των πωλήσεων σε μια εταιρεία. Το οποίο πηγαίνει εδώ πέρα και μας λέει στον τύπος του άρεσε κιόλας να παίζει λιγάκι γκολφ, έτσι. Και αυτό πηγαίνει και προς όλους τους marketers και τους decision makers. Θα κλείσω λιγάκι με ένα fact, το οποίο λέει ότι η απάντηση στο μήνυμά σας εξαρτάται από την σχετικότητα που έχει με το κοινό και με την σχέση με το προϊόν σας και την αξιοπιστία σας, όχι με το μέσο που την παραδίδει. Οπότε θεωρώ ότι κλείνοντας ότι το Facebook είναι άλλο ένα μέσο, το οποίο μπορεί να μας βοηθήσει, δεν είναι τα πάντα. Ευχαριστώ πολύ.